Θεατρική βραδιά. Η ελληνική ραδιοφωνία για την επέτειο της άλωσης της πόλης παρουσιάζει το θεατρικό έργο του Νίκου Καζαντζάκη «Κωνσταντίνος ο Παλαιολόγος». Παίζουν με τη σειρά που ακούγονται οι ηθοποιοί: Κώστας Κοντογιάννης, Γιώργος Μπαγιώκης, Ντίνος Σούτης, Βασίλης Καΐλας, Δημήτρης Γιαννόπουλος, Γιώργος Παρτσαλάκης, Θάνος Καλλιόρας, Βάσος Ανδρονίδης, Μάκης Πανόριος, Γιώργος Μοσχίδης, Κώστας Κοκάκης, Πίτσα Καπιτσινέα, Τάκης Βουλαλάς, Ανδρέας Μπάρκουλης, Νίκος Τζόγιας, Ανδρέας Φιλιππίδης, Γιάννης Αργύρης, Κική Ρέπα, Στέλλα Βαγιάννη, Κάτια Δανδουλάκη, Νικήτας Τσακυρόγλου. Επιλογή μουσικής Δανάη Ευαγγελίου. Επιμέλεια ήχων Γίτσα Βαλμά. Ρύθμιση ήχου και τεχνική επιμέλεια Νίκος Χανιώτης. Παραγωγή Βίκη Μουνδρέα. Σκηνοθεσία Γιώργος Θεοδοσιάδης.
τη λάτισα του γένους των Ελλήνων, Παναγιά πολίτησα, ζώσε τα άρματα, σηκώσου απάνω, λυπήσου το λαό σου, λυπήσου μάνα το φως που θα τουρκέψει. Βόηθα μας να μπούμε στο παλάτι, να βρούμε το βασιλιά και να του πούμε τον πόνο σου, τον πόνο μας, να διώξει τους Φράγκους. Παναγιά μου, να σωθούμε. Σωπάστε, να ακούσουμε, να ακούσουμε. Να σωπάστε, να σωπάστε. Ε, πρωτόγερε, τι απλώνεις τα χέρια και την παρακαλάς. Δεν σηκώνεται, δεν θέλει να πάρει τα άρματα. Κάθεται στο κόνισμά της και κλαίει. Θα ρίς, βγήκαν οι Τούρκοι για παιδομάζωμα και σφίγγει το μωρό στον κόρφο της, με τις το πάρουν και κλαίει. Γιατί, γιατί τη σου φταίξαμε, Παρθένα. Πάρε τα άρματα. Δεν βλέπεις, δεν ακούς. Γκρεμίζονται οι πύργοι σου, ξεσκίζεται η στολή σου. Άπλωσα πάνω σου ο Τούρκος το χέρι και σε γδύνει. Σηκώσου απάνω. Άκου το λαό σου που φωνάζει. Δε θέμε πόλεμο. Δε θέμε τους Φράγκους. Δε θέμε τους Φράγκους. Ζητούμε. Πήγαμε στο μοναστήρι σου, κυρά μου, να σε ντύσουμε τη μεγάλη πολεμικιά σου αρμάτα. Να μπεις μπροστά, να ανέβεις τους πύργους, να σκύψεις, να φυσήξεις. Στάχτη και κουρνιαχτός να γίνουν Φράγκοι και Αγκαρινοί. Μα ως έγειρο πιστός αγωγιάτης σου, ο πυροβάτης, να σε πάρει στην αγκαλιά του, έσυρες φωνή, μάνα, έσυρες φωνή και ξέσπασε σε θρήνο. Η Παναγιά κλαίει, χαθήκαμε, χαθήκαμε, χαθήκαμε. Ο πυροβάτης, ως να ακούσει το θρήνο της Παναγιάς, σάστησε. Πήρε να χορεύει από την τρομάρα του, άρπαξε ένα δαυλό αναμένο, έπιασε τα στενορίμια και κράζει πάλι στον αγέρα τους αρχάγγελους της Αποκάλυψης. Κύριε Ελέησον, κύριε Ελέησον, κύριε Ελέησον, κύριε Ελέησον. Σωπάτε, χτύπα εσύ το τούμπανο να σωπάσουν. Σηκώνει ο πρωτόγερος τα χέρια του, δέεται. Ω, παντοδύναμε φωνάζω, επάκουσέ με. Συ που κρατάς τη γης μες στις βαθιές παλάμες, σαν μια φωλιά γεμάτη αυγά και τη ζεσταίνεις, κι ως ζωντανά νερά κυλούν οι λογισμοί σου στα χώματα, στις πέτρες, στις καρδιές. Αχ, βόηθα, κι έφτασε πια στον άπατο γκρεμό η ψυχή μας. Λυπήσου μας, Χριστέ, και πέψε μας την άγρια γεμάτη πέτρες του τη γης, να περπατήσει με τα παλά λιγνά ποδάρια του το θάμα. Έστρεψε σπέρα με θυμό το πρόσωπό σου και έσυρε η πόλη βασιλεύουσα μεγάλη κραυγή και τρόμαξε. Σκοτίνιασε η ψυχή μας. Τιμή, αρετή και φως έσβησαν από τον κόσμο. Χαθήκαμε. Μα φτάνει, φτάνει πια, Χριστέ μου. Παράσφιξε η θελιά και πνίγει το λαιμό μας. Κι όσα σας στεναγμός, πας τα κραχύλια μας κρεμά στη χλωμή και τρέμει μες στον άνεμο η ψυχή μας. Δεν βλέπεις, Θεέ μου, δεν ακούς. Το χέρι σου άπλωσε. Η πόλη κάθεται στα πόδια σου και κλαίει. Νάτος, σκοντάφτη, παραπατάει. Μαντά το φοβερό μας φέρνει. Παιδιά μου, ένα χέρι πρόβαλε από το Φεγγίτη. Ποιο Φεγγίτη? Το Φεγγίτη. Από το κελί του ηγούμενου της Παναγιάς και κρέμασε γραφή με κόκκινα γράμματα σαν φλόγες απάνω από τα κεφάλια μας. Θα'ναι το θέλημα του Θεού. Μιλάει ο Θεός με φλόγες. Πού είναι η γραφή? Περνούσε ο Μέγας Δούκας Νοταράς. Την άρπαξε, την ανάγνωσε βουβός, τη ζούληξε μανιασμένο στη φούχτα του και έρχεται. Έρχεται! Και πίσω του κοπάδι βουβάλια ο λαός και μου γκρίζει. Νάτος! Νάτος! Κάντε κόπο! Κάντε κόπο! Καλώς έρχεται! Κάντε κόπο! Μεγάλε Δούκα Νοταρά, κόρακα κρατάς για περιστέρι. Άνοιξε τη φούχτα σου. Λυπήθηκε ο Θεός το λαό του. Ποιος ξέρει γράμματα, να'ρθει να το αναγνώσει. Εγώ! Πάρτο. Βάλε μετάνια. Κάμε το σταυρό σου. Μέγας Δούκας Νοταράς, ανοίχτε τις πόρτες!
Ω δύστιχη Ρωμαίοι! Πιο δυνατά! Πιο δυνατά, δεν ακούμε! Ανέβα στο πατάρι! Ο Θεός μιλάει με το στόμα του Άγιο Ηγούμενου! Ησυχία! Ω δύστιχη Ρωμαίοι! Φωνάζω! Ακούσετε με! Κατέβηκε ο Θεός απόψε στο κελί μου. Κρατούσε ένα φτερό από του Αρχάγγελου Μιχαήλ τη φτέρουγα. Κι ορθώ, με οργή στα δάχτυλά μου το σφήνωσε και ακούστηκε βροντή η φωνή του. Γράφε! Κύριε Λέησον! Κύριε Λέησον! Σπλαχνίσου την πόλη, Κύριε, του φώναξα. Σπλαχνίσου την πόρνη, Κύριε, που τα νάσκελα γυμνή στο Βόσπορο γελάει παραδομένη στη λάβραν αγκαλιά του Αντίχριστου του Φράγκου. Ήμαρτον, δε φταίμε εμείς, Κύριε. Δε φταίμε. Και ο Θεός λέει αναγνώστη, τι του αποκρίθει. Ο βασιλιάς. Σφάλνα το στόμα σου, καλόγερε, και γράφε. Είμαι ο Θεός, ο Μπρούντζος ο σκληρός. Και απάνω μου σκύψε και ανάγνωσε τη χάραξε ο θυμός μου. Ο πόλη πόρνη βασιλεύουσα. Θα πλώσω το χέρι, τα χρυσά σου ρούχα να ξεσκίσω. Τα πόδια σου τα μαλακά θα τα αιματώσω στις εξορίας και στις κλαβιάς τις πέτρες. Κι όλες θα ξεσκεπάσω τις ντροπές σου, όπο μπεμένη. Έσκυψα εγώ στις γης και διάλεξα τον πιο βαρβά τον Ανατολίτη. Σου τον φέρνω. Πάρτον. Βαριά δικιά μου προς τα γη κρατάει. Να λες οι γυναίκες κι άντρες στο χερόμηλο. Και σκόνη ψηλή να κοπανίσει στο γουδί τα σπίτια, τις εκκλησιές και τα μουράγια. Και να ανάψει με τα κονίσματα τα διάντροπα λουτρά σας. Πέρα το πρόσωπό μου απόστρεψα με φρίκι. Πια δεν σε θέλω. Πέρα το πρόσωπό μου απόστρεψα με φρίκι. Πια δεν σε θέλω, σκύλα. Γιατί στο σπίτι μου έμπασε στους Φράγκους. Ο στρατηγός Γιουστινιάνης και ο καρδινάλης Ισίδωρος! Ανοίχτε! Οι Φράγκοι! Στο όνομα του Χριστού! Απάνω τους αδέρφια! Θάνατος! Μας πούλησε ο βασιλιάς τους Φράγκους! Θάνατος! Θάνατος! Ο άρχοντας Καριστινός με το βαρύ του απελατίκι! Κάτω τα χέρια! Έχει κεφαλή ο λαός τους αρχόντους! Έχουν κεφαλή οι αρχόντοι το Θεό! Ακούτε εκεί που ακούτε! Ανοίξτε τις πόρτες! Σύναξη έχουμε απόψε μέσα στο παλάτι! Κρέμεται στο λαιμό μας η πόλη! Εμείς οι αρχόντοι θα δώσουμε λόγο στο Θεό! Αναμερίστε! Συντρόφοι, ελάτε! Έχουμε βοηθόμαστε και πω την Παναγιά. Πρωτόγερε, γιατί δεν το αντιμήλυσες? Ξεχνάς ποιος είναι. Φοβήθηκα. Εγώ ήθελα να φωνάξω φωνή λαού, φωνή Θεού. Μα κόλλησε η γλώσσα μου στο λαρίγγι. Ο πυροβάτης! Ο πυροβάτης! Ο πυροβάτης! Ο πυροβάτης! Αρχάγγελος της Αποκάλυψης! Ο πόλεμος! Μην τον ακούτε, παιδιά μου! Του πήρε ο Θεός στο νου και του βάλε στο κεφάλι ένα κοράκι! Αχ, λίγο πριν πλακώσει ο χαλασμός, κόρακας γίνεται ο Θεός και φωνάζει! Νάτος ο πυροβάτης! Με το μαύρο ράσο, με τα κόκκινα γένια! Φωτιές πατάει και διαλαλάει τις φρικτές του πραμάτιες, τη σφαγή, τη διχόνια και το θάνατο. Τον είδε να χορεύει προχτές του Αγίου Κωνσταντίνου απάνω στα αναμένα κάρβουνα και τον φοβήθηκα. Κρατούσε σφιχτά στην αγκαλιά του την Παναγιά μας, την πολίτισσα, και έψελνε και γελούσε και σφύριζε. Έφτασε! Έφτασε! Ο Θεός!
ένας της αποκάλυψης. Ο αδερφοφάς με τα μεγάλα σκυλάδοντα. Αλλά προείσκοτε δούλε του Θεού, ερμάζοξε το νου από τον ουρανό, κατέβαστη γης. Εύκασα, ατρίτας αρχάγγελος της αποκάλυψε. Σώπα, σώπα, φράχτου το στόμα. Αδέρφια, να φύγουμε. Πού να πάμε, πιαστήκαμε μέσα στα δίχτυα του Θεού. Έφραξαν ολούθε οι δρόμοι. Οι Τούρκοι κρατούν τη στεριά. Οι Φράγκοι τη θάλασσα. Φύγουμε. Και οι μαύροι αρχάγγελοι τον αγέρα. Έφραξαν οι δρόμοι. Έφτασε η δευτέρα παρουσία. Χτύπησε τα παλαμάκια του ο Θεός. Διαλύνεται η παράσταση του κόσμου. Χαρτιά, κουρέλια, μπογιές και σάρκες. Διασκορπιστείτε! Πήρε τέλος το πανηγύρι. Μαζεύτε τις ταπεινές φτηνές πραμάτια σας, τις φαντασίες, τις αρετές, τους όρκους και τα παχιά σας τα λόγια. Βγάλτε τις μάσκες σας, θεατρίνοι! Τα ψεύτικα γέλια, τα ψεύτικα δόντια, τα ψεύτικα μάτια, τα ψεύτικα μυαλά. Να φανεί το αληθινό σας πρόσωπο, το χώμα! Έφτασε! Έφτασε η δευτέρα παρουσία! Κατέβηκαν στην πόλη του Κωνσταντίνου οι τρεις μεγάλοι αρχάγγελοι! Συχάθηκα! Αρχόντους και λαό φωνάζει ο Θεός! Παράφαγαν! Παραξεφάντωσαν οι αρχόντοι και δεν τρέπονται! Παραπίνεσαι ο λαός! Και δεν σηκώνεται να διακομίσει τα φορτωμένα κελάρια. Αρχόντι, και τα κρεβάτια σας και τα λουτρά σας φοβάται. Μα εγώ φωνάζει ο Θεός, όμοια μισώ την αδικία και το φόβο. Και ρίχνω σ' ολάκερη την πόλη, αλλά μένω θα βλώ. Το θυμό μου! Στάχτες και κάρβουνα και χώματα πολίτες και πολίτισσες, καλώς σας βρήκα! Εσύ παλικαρά μου, με τη διχτάτη αρμάτα, ποιον αρχάγγελο από τους τρεις δε μου λες, χυμάς να σκοτώσεις? Στα σου καλέ μου να σε καμαρώσουν. Μην με κρατάς δαιμονισμένε. Τρέχω στους πύργους για την αγάπη του Χριστού να πολεμήσω. Κουράγιο αδέρφια. Στάρματα παιδιά. Να σώσουμε την πόλη. Στάρματα. Καμαρώστε τον αρωματωμένο αστακό που χύνεται με το σπαθάκι του τον Παντοκράτορα να πολεμήσει. Μα δε θωράς, δεν ακούς, δεν οσμίζεσαι την πυρκαγιά και τη σφαγή και τα ψοφίμια στον αγέρα. Ήταν μια φορά και έναν καιρό κόκκινη κλωστή δεμένη στην ανέμη τη λιγμένη. Ήταν μια φορά και έναν καιρό η πόλη. Ήταν. Δεν είναι πια. Ήταν. Φεύγα. Κακόμοιρα ανθρωπάκια. Αν ο Θεός γραφτό μας έχει να σωθούμε, γιατί να πολεμάς? Κι αν πάλι γραφτό μας έχει να χαθούμε, γιατί να πολεμάς? Αρχοντοπούλα μου, σε ποιο καρτέρι πας της ερωτιάς και μοσκομύρισε όλη στράτα? Είναι αρχόντισε μεγάλη,
μην την αγγίζεις. Σκύβω και σε προσκυνώ, αρχόντισσα μεγάλη. Μαργαριτάρια χοντρά σαν δάκρυα ξεχωρίζω στο λαιμό σου. Σαν του κοράκου τα φτερά τριζοκοπούν τα κρυβά με τα ξωτά σου. Κι αυγή να βγει μας περιχύθηκες μ' όλα τα αρώματα της αραπιάς. Άιντε, με την ευχή μου φύλα και ξαναφύλα τον αγαπητικό πρώτου σαπίσει το στόμα σου. Τράχα, γοργοθάνατή μου να προφτάσεις. Μη την αγγίσεις, σου λέω, την κυρά μου. Είναι η κόρη του άρχοντα Νοταρά, του Μέγα Δούκα. Του άρχοντα Νοταρά, του Μέγα Δούκα. Παραμεγάλωσε θαρώ ο Δούκα σου, κυρά παραμάνε μου. Περνάει το μέτρο. Έφτασε απόψε η μοίρα και μετράει. Ένα κεφάλι περισσεύει. Και άρπαξε το σπαθί της να το ισιώσει. Άιδε, κοπέλα μου, τράχα στο φιλί. Τρέχα γρήγορα, δυστυχισμένη, να προφτάσει. Εσύ, χοντροπαλάς, που το έβαλες με τέτοια βιάση και κατακτυπάς τα τσόκαρα στις πέτρες, τι δουλειά κάνεις, δεν μου λες? Λουτράρης. Τι, για ξαναπες το. Συμπάθαμε, ασκητή, λουτράρης. Εσένα, αδερφέ, ζητούσα όλη ετούτη τη νύχτα. Καλώς τον, τρέχα να ρίξεις τη φωτιά τους θρόνους και τα πλούσια μεταξωτά που εστόλεζαν τις κυράδες, τις αλυφές, τις μυρωδιές και τα φτιασίδια τους. Και να ζεστάνεις ένα ποταμό να πλύνεις, λουτράρι μου, το πολυφιλημένο, το απέραντο κορμί της πόλης. Είναι τις εκκλησιές, τα σπίτια, τις πλατείες. Είναι και την τροπή, την αρετή και τους παμπάλαιους τους νόμους. Βάλ τους καθαρά πουκάμισα να σταθούν χωρίς να βρωμούν ομπρός από το Άγιο Βήμα του Θεού. Οντεύει πια να ξημερώσει. Άρχισε το ψυχομαχητό. Λυπήσου τους, λουτράρι μου, και τρέχα. Κι εσύ είσαι τιμωθάνατη μου, ασαρνική και θηλυκή. Επάτε κι εσύ στο λουτρό. Λουστείτε. Ζήστε καυτό νερό στις βρωμιάς σας. Πάρτε τις ξύστρες να ξύσετε από πάνω σας τα λέπια της αμαρτίας. Όποιος φίλησε θα βγάλει φάγουσα στα χείλια. Όποιος γέλασε θα σαπίσει ο λαιμός του. Κι όποιος προσκύνησε το σατανά, τον πάπα. Χαρά! Χαρά, μεγάλη αδέρφια! Σηκώθηκε! Αρματώθηκε η Παναγιά μας! Και έρχεται! Προσέγγινε! Προσέγγινε το θάμα! Μας λυπήθηκε η κόρη της! Μάνα! Μάνα! Της φώναξε ο ηγούμενος! Μάνα! Σήκω να διώξουμε τους Φράγκους! Ποιος να τ' ακούσει, η κυρά, πέταξε φτερά κι ανέβηκε μονάχη της χαμαρωτή σαν περιστέρα στις αγκαλιές των αντρών. Και έρχεται! Και πίσω της ο λαός λιτανία! Θέλουν γυναίκες κι άντρες το μέγα πολεμικό τροπάρι της, η υπερμάχο στρατηγότα νικητήρια. Αιώνες το ψέλαν οι πατέρες μας, αιώνες θα το ψέλνουν τα παιδιά μας. Πάμε να σμίξουμε κι εμείς, αδέρφια, τη φωνή μας με τους αιώνες. Έφτασε τρίτος αρχάγγελος της Αποκάλυψης.
θα μας πλανάτε. Πουλήσαμε την Άγια Πίστη μας στον Πάπα. Τους δολερούς πιστέψαμε όρκους του, πως τάχα τη γης θα ξεσηκώσει τους λαούς και αρμάδες θα πέψει να θρωθεί της Παναγιάς η πόλη. Πού είναι οι γαλέρες και οι στρατοί και τα Άγια Φλάμπουρα με το Σταυρό και οι σιδερόφραχτοι άρχοντές σας. Καρδινάλι Ισίδωρε, αν τολμάς, για βάλε το χέρι στην καρδιά και τίμη η απολογή σου. Μεγάλε Δούκα Νοταρά, παρακαλώσα με σέβας να μιλάς. Ποιος σέβας? Με αγανάκτηση ρωτώ, ξαναρωτώ και απόκριση απαντέχω. Οι θάλασσες γοργά θα αποκριθούν. Ποτάμια θα κατεβάσουν οι στεριές καβαλαρέους. Οι σταυροφόροι πάλι ξεκινούν και γρήγορα οι δυο ξενιτεμένες αδερφάδες, Δύση και Ανατολή, στον κίνδυνο θα σμίξουν. Κι όλα το χέρι τους του λυτρωμού την πόρτα απλώνει με αγάπη ο Μέγας Κλειδοκράτορας ο Πάπας. Ο Μέγας Κλειδοκράτορας ο Χάρος. Φτάνει! Βροντάει ο Θεός. Φωνάζουν οι ψυχές. Χανόμαστε! Χανόμαστε και φταίτε εσείς! Εσείς οι Φράγκοι! Άγιος την Άνη Γενοβέζε! Μην απλώνεις το χέρι στο σπαθί σου! Γέρο, την ψυχή μου τη δαγκανιάρα εγώ σφιχτά κρατοδεμένη, όχι από σέβαστα άσπρα σου μαλλιά καθόλου, μα απ' την πολύ στη δύναμή μου εμπιστοσύνη. Εσένα απόλυτη φραγκιά, μισό Περίσια. Γιατί μου τριγυρνάς στο σπίτι μου καβάλα με φράγκικο καμάρι ομορφωνιά. Μ' αρέσει. Σου αρέσει? Στο κατόφλι του σπιτιού μου μάθε κουρνιάζει ανθρωποφάγα λιόντισα επ' τιμή μου. Μεγάλε βασιλιά, σηκώσου, βάλε τάξη. Καλά μας μοίρασες τα μνήματα, τους πύργους, όπου ο καθένας θα σταθεί να πολεμήσει. Για πρόσταξε στα πόστα μας να πάμε. Φτάνουν τα λόγια πια και τα φαρμάκια τους. Μονάχα στο χώμα Φράγκοι και Ρωμιοί θα αδερφωθούμε. Μεγάλε Δούκα Νοταρά, το πρόσωπό σου σε μένα να γυρνάς και να μιλάς με σέβας. Σύναξη εδώνε βασιλιά. Την ώρα ετούτη τρανού βασίλειου αποφασίζουμε την τύχη. Ντροπή αχαλήν ότι να αφήνεις την καρδιά σου. Τις έγνοιες ξέχνα του σπιτιού σου και τα πάθη της άγριας σκοτεινής καρδιάς σου. Για την πόλη που αποκρεμιέται απά στον Άδη σε ξορκίζω το λόγο σου ήσυχα να πεις και μετρημένα. Κρυφά και φανερά το λόγο μου τον είπα μύριες φορές εγώ. Και να, τον ξαναλέω. Όσον οι Φράγκοι εδώ μαζί μας, θα χαθούμε. Οι Φράγκοι μάθε εμείς, αν φύγουμε, θα πέσει με μια στην αγκαλιά του Τούρκου η πόλη. Μόνο του Φράγκου το σπαθί τη διαφεντεύει. Αν φύγετε, ο Θεός θα έρθει μαζί μας, Φράγκε. Σα λέπρα πάνω μας κολλήσατε, αζημίθες. Μην τον ακούτε, σύντροφοι μου αντριωμένοι. Αλίγιστη η ψυχή του Νοταρά και ο λόγος του τραχής πολύ, μα πέρφανη αγαθή η καρδιά του. Μεγάλε Δούκα, πια στεκόμαστε στην άκρα του ολόστερνου γκρεμού μπρος το Θεό και λέω ντροπίνες έκτρες ταπεινές να σπαταλούμε τις ιστερνές πολύ ακριβές στιγμές του ανθρώπου. Ομόνια αδέρφια, θα χαθούμε. Σε ξορκίζω, δώσε το χέρι Νοταρά στο Γιουστινιάνη. Δεν θέλω, δεν μπορώ. Συμπάθα βασιλιά μου, πιο δυνατό και από το θάνατο το μίσος. Χαλήνωσε τρανέ μου στρατηγέ τη Μάνιτα. Στον Τούρκο μπρος, δική και ξένη ας γίνουμε ένα. Μη μου κρατάς το χέρι καρδινάλι. Ακούω πιο δυνατή και πιο γλυκιά φωνή στο στήθος μου και το σαράβαλο κεφάλι δεν αγγίζω. Ομόνια αδέρφια, αγάπη, θα χαθούμε. Δούκα, γρήκα του γέρου εμέ καριστινού το λόγο. Εμείς με τις διχόνιας αδερφέ μου, εμείς την πόλη θα γκρεμίσουμε, όχι ο Τούρκος. Ας γκρεμιστεί. Καλύτερα σαρίκι Τούρκου παρά κουκούλα φράγκικη να βάλει πόλη. Δεν ξέρω ποιος το χέρι μου κρατάει προδότη και το σπαθί μου δεν τραβάω να σε καλφώσω. Καρδινάλι, σήκω, ας φύγουμε.
Δεν άκουσες? Στην αγκαλιά του Τούρκου βιάζονται να πέσουν. Ο νιός αφέντης καλορίζει κοσραγιάδες. Ομόνια, αγάπη, υπομονή πιστή μου φίλη. Μη μας αφήνετε όλο μόναχους. Πού πάτε? Μεγάλη είναι η στιγμή μας τούτη. Ας μεγαλώσει όσο αψηλά μπορεί μαζί της και η ψυχή μας. Μηνύματα έχω μυστικά. Ο Θεός θα σκύψει γοργά από τον ουρανό και θα μας δει. Θα πλώσει το χέρι του στη βασιλεύουσα και τότε στεριάς πελάγου θα έρθει αδέρφια η σωτηρία. Από ώρα σε ώρα οι αποκρισάριοι θα προβάλλουν καλά μαντάτα από τα Μπαλκάνια να μας φέρουν και από την άσπρη θάλασσα, όπου να είναι, ο γάβρος θα φανεί καπετάν Χαρκούτσι στο μαντάτο, όπως πια των χριστιανών φανήκαν οι φρεγάδες. Και ακούστε ακόμα ετούτο, να χαρεί η καρδιά σας. Απόψε την Περφάνια νίκησα και στέλνω το φίλο μου Φραντζή στο Μέγα Οκτρό, στο γούμενο της Παναγιάς να έρθει και φίλιος να γίνει. Χώμα ας γεννώ να με πατούν για την αγάπη του σταυρωμένου μας Χριστού και της πατρίδας. Χτυπάει η καρδιά, φωνή γρικό βαθιά μου. Ετούτη θα κρίνει η χαραυγή τον κόσμο. Αγαπημένε μεγάλο μάρτυρά μου βασιλιά, μαζί σου θα πολεμήσουμε ως το θάνατο, ενωμένοι. Κι αν ζήσουμε, μεγάλη δόξα μας. Κι αν πάλι γραφτός ο θάνατος, θα μπούμε στην παράδεισο αντρόπια στα κρατώντας τα κλειδιά της πόλης. Ήρθε η στιγμή να χωριστούμε εδώ, ποιος ξέρει, για πάντα. Αδερφικά μοιράσαμε τους πύργους και σαν αντίδωρο το θάνατο. Και πάμε. Φυσούν οι ανέμοι του χαμού, σαλεύει ο κόσμος. Μα εμείς ασάλευτοι ας κρατούμε την ψυχή μας, τι απάνω της θεμελιωμένη στέκει η πόλη. Τρέμουμε εμείς και η πόλη αυτή σκυνάει και τρέμει. Λυγίζουμε και αυτή λυγάει και παραδίνεται. Η αληθινή είναι πόλη, αδέρφια μου, η ψυχή μας. Ας κάνουμε όλοι το σταυρό μας και ο καθένας πύργο στον πύργο του ασταθεί να πολεμήσει. Τα χέρια μου στην Άγια τούτη νύχτα ασκώνω. Ορκίζουμε, ο Θεός γραμμένο ό,τι κι αν έχει, στην άκρα απελπισιά θα πορευτώ σαν Ανδρέας. Με την ευχή σου, βασιλιά. Ο Θεός μαζί σας. Σώπα, μη θλίβεσαι καρδιά μου. Σήκω απάνω βίγλα άπαρτη στα σωθικά του ανθρώπου. Εσένα, καρδιά, την πόλη κι αν την πάρουν, δε σε παίρνουν. Ποιοι κλαίνε? Αποχαιρετούν οι δούλοι το ιερό παλάτι, δέσποτα. Λούστηκαν, άλλαξαν ρούχα καθαρά, κυρούν για την Αγιά Σοφιά να μεταλάβουν. Τρομάζουν που θα δεχτούν στο σπλάχνο τους το Χριστό και κλαίνε. Όχι, δέσποτα, τρομάζουν το θάνατο, φοβούνται τον Άδη. Τώρα την ύστερη στιγμή κατάλαβαν πως είναι φορτωμένη κρίματα η ψυχή τους και με έπεψαν, δέσποτα, να σου ζητήσω μια χάρη. Τι χάρη? Να έρθουν να πέσουν στα πόδια σου, να τους δώσεις συγχώρεση. Σκίζει την καρδιά μου ο θρήνος τους. Ας έρθουν. Δούλοι πιστοί, μη μου φυλάτε τα πόδια, σηκωθείτε. Τίμια κι εσείς τελέψατε στα ταπεινά σας έργα το δύσκολο έργο του ανθρώπου. Βράδια σε πια. Το μεροκάματό σας τη γης παίρνει τέλος. Έχετε γεια. Πολύ χρονέ μου, αφέντη, μη μας διώχνεις ακόμα από το λαμπερό σου το πρόσωπο. Έχω ένα λόγο να σου ξομολογηθώ, βασιλιά μου. Μα σε φοβούμε. Γιατί να με φοβάσει, γεροντά μου? Σηκώσω απάνω. Παράπονο έχετε μαζί μου? Μιλάτε ελεύθερα. Χώμα και βασιλιάδες και λαθεύουν. Όχι, πολύ χρονέ μου, αφέντη. Πατέρας ήσουν σπλαχνικός, μα εμείς παιδιά καταραμένα. Τώρα που πάμε να μεταλάβουμε, τρέμουμε μπρος το Άγιο Βήμα. Εγώ ήμουν, δέσποτα, κελάρης και έκλεβα. Συγχώρεσέ με. Κι εγώ σε κάρφωνα, βασιλιά μου, με τα ξόρκια. Να μην χαρείς αρσενικό παιδί ποτέ σου. Δούλε, απάνθρωπα τα ξόρκια σου. Γιατί?
Τι σου φταίξα? Συγχώρεσέ με, αφέντη, γιατί μας έφερες τους φράγκους. Κι εγώ, σπιούνος μέσα στο παλάτι σου, μαντάτευα τα πάντα στον ηγούμενο της Παναγιάς. Συγχώρεσέ με. Φτάνει! Σηκωθεί το πάνω. Δούλους και αρχόντους όλους τους δοκίμασα. Χέρια, στόματα, καρδιές, όλα τα δοκίμασα. Συγχώρεσέ με, Θεέ μου. Συχάθηκα τον άνθρωπο. Φευγάτε! Φευγάτε! Συνάχτε στις αυλές τα λόγατα και τα πιστά σκυλιά να τα αποχαιρετήσω. Και ανοίξτε τα κλουβιά να φύγουν τα γεράκια. Να μην καούν. Αφέντη, βασιλιά μας, φωνάς. Αφέντη μου, συγχωρεμένη. Πόσο εύκολα η ψυχή τον τυποτένιο κόσμο κλωτσάει με οργή και καταφρόνηση και φεύγει λίγα φτερά στη λάσπη χάμω παρατώντας. Φίλε ακριβέ Φραντζή, καλώς μας ήρθες. Λέγε, τι απόκριση από τον άγριο ασκητή μας φέρνεις? Βασιλιά μου... Αρνιέται? Δεν μπορεί το μίσος για το χατήρι του Χριστού να γίνει αγάπη? Στα πόδια του έπεσα. Άγιε ηγούμενε, του φώναξα. Χανόμαστε. Ψυχομαχάει το γένος. Έλα και ο βασιλιάς σου ανοίγει πρώτος τις αγκάλες. Οι δυο αψηλές κορφές να σμίξουν της Ελλάδας. Το πνεύμα εσύ και εκείνος το σπαθί. Κι αντάμα, τάγιο φως να ελευθερώστε. Μην τουρκέψει. Και δε μαλάκωσε η καρδιά του. Ορθώς την άχτη. Και χτύπησε την πατερίτσα του στις πλάκες της εκκλησιάς. Εγώ βρουχήθηκε θα σώσω. Εγώ μονάχος μου την πόλη. Αν τον αφήσω, θα τη φραγκέψει ο φραγκεμένος βασιλιάς σας.